Υπόλυτος και Φέδρα. Ο Υπόλυτος, νέος, ωραίος και σεμνός, γιος του Θησέα και κάποιες Αμαζόνας, αφοσιωμένος στην Άρτεμη, περιφρονούσε την Αφροδίτη. Θυγμένη η θεά του έρωτα, ενέπλευσε στη Φέδρα τη μητριά του, παράφορο πάθος για εκείνον. Πήγαινε από την Αθήνα στην Τριζίνα, κρυγόταν πίσω από μια μυρτιά και τον κρυφοκοίταζε που γυμνεζόταν. Και όπως την τρέλαινε η πεθυμιά, τρυπούσε τα φύλλα της μυρτιάς με τη βελόνα των μαλλιών της. Ο Υπόλυτος όμως προτίμησε να μείνει πιστός στη θεά της αγνότητας και στον υλικό σεβασμό προς τον πατέρα και απέκρουσε τον έρωτα της Φέδρας. Εκείνη, από το φόβο πως θα την αποκάλυπτε στο Θησέα και με την αγάπη της να έχει γίνει μίσος πια, κατηγόρησε τον Υπόλυτο ότι της είχε επιτεθεί να τη βιάσει. Τυφλωμένος από θυμό για το γιο του ο Θησέας, ζήτησε από τον Ποσειδώνα τον θάνατό του. Η Φέδρα, μόλις συνειδητοποίησε τι είχε κάνει, κρεμάστηκε στα βασιλικά δώματα και κρεμασμένη πέρασε στον κάτω κόσμο. Να εωρείται ακόμα και να παρακαλεί. Δε σ' έμαθε ο έρωτας να αλλάζεις την ενοχή της ομορφιάς με ομορφιά της ενοχής. Κι αν τόλμησα εγώ, εσύ διστάζεις απ' την πηγή να πιεις νερό, γιατί φοβάσαι να βραχείς. Υπόλυτε, υπόλυτε, υποκριτή απόλυτε. Τα φύλλα, τα μυρτόφυλλα τρυπάω, σαν το κορμί, σαν την καρδιά που τα τρυπάει η πεθυμιά. Παράνομα το ξέρω, σ' αγαπάω, παράνομα, παράφορα, παράλογα και σκοτεινά. Εγωιστή και νάρκησε. Ο θάνατος η άρνηση του έρωτα σκοτώνει. Θα γράψω, θα φωνάξω πριν συναντηθούμε στο κενό. Της Αφροδίτης ήμουνα το πιόνι, της Άρτεμις εσύ, γι' αυτό παγιδευτήκαμε κι οι δυο. Υπόλυτε, γύρνα στο φως κι ας γίνεις γυάλιν όμορφος. Νάρκισσος και ηχό. Ο Νάρκισσος, με την αψεγάδιαστη ομορφιά και την νεότητά του, ενέπνεε τον έρωτα σε γυναίκες και σε άντρες που έτρεχαν πίσω του, μα εκείνος τους περιφρονούσε. Στα 16 του, όταν μπήκε στο δάσος να κυνηγήσει, τον ερωτεύτηκε μια νύμφη, η ηχό, που η Ήρα την είχε τιμωρήσει να μην μιλάει εκείνη πρώτη, αλλά να επαναλαμβάνει τα λόγια των άλλων. Και όταν ο Νάρκισσος φώναξε «Είναι κανείς εδώ, δεν είναι, είναι» επανέλαβε ήχο. Και όταν ο Νάρκισσος είπε «Φωνή με το κορμί να σμίξεις, έλα, έλα» του απάντησε η νύμφη και παρουσιάστηκε μπροστά του. Εκείνος όμως, τιμωρημένος από την Άρτεμη για την αλαζονία της ομορφιάς του και την ακαταδεξιά του, απέκρουσε τον έρωτα της ηχούς και συνέχισε το κυνήγι. Διψασμένος, έσκυψε σε μια διάφανη ακύμαντη ασημένια λίμνη για να πιει νερό, και στην επιφάνειά της είδε να καθρεφτίζεται το πρόσωπό του. Για μια στιγμή νόμισε πως έβλεπε τη δίδυμη αδερφή του, αλλά εκείνη είχε πεθάνει χρόνια πριν, και έτσι ο Νάρκισσος, εντυπωσιασμένος από το είδωλό του, ερωτεύτηκε τον εαυτό του. Και όταν μια μέρα, μην αντέχοντας έναν τόσο βασανιστικό έρωτα, τράβηξε το σπαθί του και με ένα αλίμονο αυτοκτόνησε, αλίμονο επανέλαβε ηχό και χάθηκε στις λαγκαδιές ώσπου έλειωσε από τον καημό και μείνε μόνο η φωνή της. Από το αίμα του Νάρκισσου μια σταγόνα έπεσε στη γη και εκεί φύτρωσε ένα κατάλευκο λουλούδι ή μονοκοτουλίδωνο για την ευωδιά του και την άσπηγε μορφιά του αγαπήθηκε από τους ποιητές. Από τα 15 στα 16 εντός μου ο κόσμος βιάστηκε να αλλάξει και όλοι οι ανθρώποι μοιάζουνε για μένα δέντρα γυμνά σε δάση πετρωμένα. Ζωής εδώ είναι κανείς δεν είναι, αχ φανερό σου και οδηγός μου γίνε. Πριν φέρει ο φόβος μοναξιά και τρέλα, φωνή με το κορμί να σμίξεις έλα. Ν'έρθω εγώ, πού να έρθω, πες μου, διαδοχή θανάτων οι στιγμές μου, τη δίψα τους μ' αφήνουνε στα χείλη, καθώς ακολουθώ σκιά μου φίλη. Μια λίμνη, στο νερό η αδερφή μου, με εκείνη πέθανε νωρίς, δική μου είναι η μορφή που θα αγκαλιάσω τώρα, του χωρισμού ποτέ δε θα έρθει η ώρα. Γιατί αρνήθηκα το πάθος το φιλίδωνο,
ενάνθος η ψυχή μου, μόνο κοτιλίδωνο. Σελληνούς, πώς ημερέψαν οι θεοί των ερυπείων όταν η γη κατάπια την οργή τους. Αγκαλιασμένες πέτρες, δέντρα σκόρπια και δίπλα η νεκρόπολη στους θάμνους. Εκεί σε είδα, είπες, είμαι ο αλυπίων, διδάσκω τη χαρά σε νεοφύτους. Νεόφυτος εγώ, μαρτύρησα ως τώρα στους έρωτες με τους διπλούς θανάτους. Εμπόριον, ψηλά τα κυπαρίσια να ορίζουν τον δρόμο από τη Φώκια στη Ρώμη. Στη μια πλευρά το φως που φέγγει ακόμη, στην άλλη εμείς με νύχτες που ανθίζουν. Η σάρκα σου μυρίζει για σεμί. Ορίζονται στο ύψος του ανθρώπου σπαρμένη μάθαρ των ψυχών αγία και ο ήλιος ανατέλει στην ευθεία του μυστικού ερωτικού μας τόπου. Μη με προδώσεις τούτη τη στιγμή. Η Χαριτό. 60 έκλεισε η Χαριτό χειμώνες, μα είναι ακόμα τα μαλλιά της μακριά και φτάνουν κυματίζοντας ως τις λαγώνες. Χωρίς ρητίδες και γλυκιά σαν αμβροσία, τους πάντες πείθει με χαρίσματα πολλά και μύριες χάρες που τη στάζει μία-μία. Τα στήθη της μικρά σαν κουκουνάρια τάχει. Γυμνά, χωρίς τυθώδες μου, μα σφριγιλά και ολόλευκα, στιτά στη σιδονή στη μάχη. Γι' αυτό κι εσείς, ο εραστές που αναζητάτε, τους πόθους της αρκός, του πάθους στη φωτιά, σκήνη θα τα βρείτε. Χρόνια μη κοιτάτε. Μάρτυράς μας το λιχνάρι, το στέρνο μου στο στέρνο της, το στήθος μου στο στήθος της, τα χείλη μου με τα γλυκά της χείλη ένωσα. Το στόμα μου στο στόμα της, το σώμα μου στο σώμα της, σαν να ήμουν με την Αντιγόνη ένα ένιωσα. Γι' αυτό δεν θα σας πω τι ζήσαν τα κορμιά μας με το λιχνάρι όλη νύχτα μάρτυρά μου. Ο πυροφόρος αερώτας. Με την ψυχή στα χείλη τον αγάθο να φιλούσα, γιατί θέλε μεγάθη μη σε εκείνον να περνά. Μ' ανάβει ο Κορνήλιος, ωραίος τον κοιτούσα, κι αυτό το φως φοβόμουν να μη γίνει πυρκαγιά. Αλλά τον κλείνω, τον ποθώ στα όρια του δέους. Ακόμα και από τα μάτια μου τον θέλω πιο πολύ. Μου λάμπει ωραιότερος από όλους τους ωραίους, γιατί έχει από τις χάριτες περίσσια μυρωθεί. Μα από μακριά τον χαίρομαι, κοντά του δεν πηγαίνω. Δεν είναι πράος και άδωλος ο νεαρός αυτός, ούτε άπειρος τον έρωτα, καθώς για αγαπημένο πολύ τον θέλησαν κι εγώ δεν είμαι ο τυχερός. Αχ, έρωτα, εσύ που φέρνεις τη φωτιά, αν δεν μπορείς το ίδιο για τους δυο να κάψεις τη φλόγα που τον έναν καίει για τα καλά, ή σβήστην ή στον άλλον πια να την ανάψεις. Τι κακό που πάθαμε Σαπφό. Να πεθάνω θέλω ειλικρινά, κλαίγοντας εκείνη έχει φύγει, λέγοντας μου αυτό και άλλα πολλά. Τι κακό που πάθαμε Σαπφό, να σ' αφήσω το φέρε η τύχη, δίχως να το θέλω εγώ αυτό. Της απάντησα κι εγώ μετά, στο καλό να πας, να με θυμάσαι, ξέρεις πως αγάπησα τρελά. Κι άμα δεν το ξέρεις, θα σου πω για να αναπολύσει εκεί που θα είσαι. Τι ωραία που ήμασταν οι δυο. Τη Στεφάνια είχε στα μαλλιά, Γιούλια με τριαντάφυλλα πλεγμένα. Στο λαιμό τι άνθη ευωδιαστά. Άλυφες με μυρωθεϊκό το κορμί να έρθεις κοντά σε μένα, να με βρεις στο στρώμα τα παλό. Έτσι ευχαριστούσαμε μαζί, πόθους κηδονές η μια της άλλης, μέχρι να μας έβρει το πρωί. Τότε δεν αφήναμε βωμό, άλσος και χορό γιορτής μεγάλης, που να μην πηγαίναμε κι δυο. Τη Στεφάνια είχε στα μαλλιά, στο λαιμό τι άνθη ευωδιαστά. Δύο καινούρια. Η νύοχο στα μάτια, οι παντεπόπτες οφθαλμοί ζευγάρι. Δεν είμαι, δεν ήμουν στο άρμα των θεών. Δαγκώνω τη στομίδα μου αιώνες, μασώντας φθόγκους χθόνιους και δάφνες της σιωπής. Η νύοχος τα μάτια. Γερά τα σώματα, μειώδη, στη φύση τους η συμμετρία. Τα νιάτα τους θυσία στη θεά και η θεά τα ντάμιψε.
Αν είναι ο θάνατος ανταμοιβή, δεν θα υπήρχαν ζωντανοί νεκρούς για να θυμούνται. Κι ο μόχθος των ηρώων προς την αθανασία, το ίδιο θα ήταν άστοχος σαν την καρδιά της μάνας που παρηγοριέται.